Ονομάζομαι Φάλια, η κόρη μου είναι η Έλενα, είναι 6 χρονών. Διαπιστώσαμε τη βαρικοεία της όταν ήταν 3,5 χρονών περίπου, όπου ξεκίνησε πολλές φορές που της μιλούσαμε δεν μας απαντούσε. Επίσης ξεκίνησε να βάζει πάρα πολύ δυνατά την τηλεόραση. Τότε πήγαμε προληπτικά στο γιατρό να δούμε τι γίνεται και ανακαλύψαμε ότι η Έλενα είχε πάρα πολύ υγρό στα αυτάκια της. Τότε κάναμε ένα χειρουργείο, βάλαμε τα σωληνάκια, όμως διαπιστώσαμε ότι η βαρικοεία παρέμενε στο παιδί και έτσι ξεκινήσαμε όλες τις εξετάσεις της και διαπιστώσαμε ότι πρέπει να φορέσει το παιδί ακουστικά. Και τότε επισκεφτήκαμε την εταιρεία Άκουσον, βάλαμε τα πρώτα μας ακουστικά και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Το παιδί από την ημέρα που τα έχει βάλει μας ακούει τέλεια, έχει αρχίσει και έχει καλύτερη συμμετοχή στο σχολείο, με τους φίλους της, πια δεν αντιμετωπίζει προβλήματα. Συστήνουμε την εταιρεία Άκουσον γιατί και ο κύριος Νίκος και η κυρία Νατάσα είναι εξαιρετικοί άνθρωποι, μας βοηθήσανε σε όλα. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και σε όλους τους γονείς οι οποίοι μπορεί να διστάζουν να βάλουν τα παιδιά τους ακουστικά. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι το σημαντικό είναι τα παιδιά μας να ακούνε σωστά, είναι να μπορούν τα παιδιά μας να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής και σίγουρα αυτό βελτιώνεται με τη χρήση των ακουστικών.